Για να δούμε τι, πρώην δημοσιογράφος. Τι λέει πρώην δημοσιογράφος, πάντα δημοσιογράφος η κυρία Βούλτεψη. Κυρία Βούλτεψη, υφυπουργός μεταναστεύσεις και ασύλου. Γεια σας, κυρία Βούλτεψη, ακούτε την κουβέντα μας. Εσείς πώς το είδατε όλο αυτό? Εντάξει, πιστεύω ότι δεν χρειάζεται αντιδικία με τους δημοσιογράφους, παρά μόνο αν υπάρχει κάποιο θέμα διαφωνίας, όπου βεβαίως ο καθένας μπορεί να εκφράσει τη γνώμη του. Από εκεί και πέρα, προσωπικά ζητήματα, έχετε πίεση. Εμένα δεν μου αρέσουν οι αναφορές στις ασθένειες και τα λοιπά. Ναι, παλιά θυμάμαι τον κύριο Τσίπρα έλεγε έχετε νεύρα και του είχα πει μάλιστα μες στην αίθουσα μη μας στείλετε σε κάνα ψυχιατρίο της Σιβηρίας. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Για φαντάσου τώρα, ναι. Σοφία μου, να έχω εγώ απέναντι ένα οποιοδήποτε και να του πω έχει και μια κατάθλιψη, αλλά έχω περαστικά. Δεν επιτρέπονται αυτά. Όχι. Δεν είναι μόνο αντισυναδελφικά, γενικά ανθρώπινα. Σου κάνει μια ερώτηση, την απαντάς όπως θέλεις εσύ και τελείωσε. Αυτή είναι η απάντησή σου. Δεν χρειάζεται. Σοφία Βούλτεψη, από την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια και βεβαίως από τα όσα έχεις προσάψει από την οικογένεια. Πριν πάμε, θέλω να σχολιάσω για το ΣΥΡΙΖΑ. Το έχουμε ξαναδεί ποτέ αυτό να συμβαίνει στο πολιτικό σκηνικό? Όχι. Και τι φταίει για την κατάρρευσή τους? Νομίζω ότι πραγματικά δεν το έχουμε ξαναδεί. Εγώ έχω πει ότι αυτό έχει συμβεί γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ στην πρώτη του φάση ανέβηκε πάνω στο κύμα του λαϊκισμού. Θα καταργήσω τα πάντα με ένα νόμο και ένα άρθρο και θα ξεχίσω τα μνημόνια και θα είναι τα άλλα μεσημέρι. Πήρε την εξουσία, κατέληξε εκεί που κατέληξε να υπογράψει τα πάντα. Έχασε τη δύναμη γιατί αποδείχθηκε ότι δεν ήταν αξιόπιστος. Γι' αυτό λέμε ότι έχει σημασία η αξιοπιστία στην πολιτική. Και τώρα παίξε ένα καινούριο αρχηγό, ο οποίος δεν κατάλαβε ότι για να κάνεις μακροβούτι στο μέλλον, αυτό λέει θέλει να κάνει, πρέπει να έχεις ένα παρόν. Δεν μπορεί να μην έχεις κανένα παρόν, να φεύγει ο ένας δεξιά, ο άλλος αριστερά, να μην μπορείτε να συνοηθείτε, να φτιάχνουν την πολιτική του κόμματος τα think tanks και να τα ανακοινώνεις. Αυτό πληρώνει τώρα ή τα πρόσωπα πληρώνει? Δηλαδή, γιατί βλέπουμε βγαίνουν η μία μετά την άλλη οι δημοσκοπήσεις και δείχνουν την κατάρρευση ουσιαστικά του κόμματος και μάλιστα ως αρχηγό που θέλουν, που επιθυμούν, με υψηλότατο ποσοστό και πάλι, τον Αλέξη Τσίπρα. Με 43% έναντι 17% του Κασελάκη, ας πούμε. Εντάξει, κοιτάξτε, προφανώς κάνουν κάποια σύγκριση οι άνθρωποι. Δεν σημαίνει ότι σε περίπτωση εκλογών θα ψήφιζαν τον Τσίπρα για πρωθυπουργό. Τον Τσίπρα ως πρωθυπουργό τον έχουν απορρίψει σε 5 εκλογές. Άρα είναι άλλο πράγμα αυτό. Τώρα τους ζητάνε... Το δικό τους κοινό είναι αυτό. Ποιος είναι καλύτερος. Και λένε, εντάξει, με όλα αυτά που βλέπουμε, τουλάχιστον... Πάντως, Σοφία... Και είναι το 43% είναι, από το 15% κάτι, και από το 32%. Για παλιότερους, εμένα, τώρα είσαι πιο νέα. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι, παρακαλώ. Εμένα πάτε λένε ότι δεν έχουμε άλλο τέτοιο παράδειγμα. Σε πληροφορώ ότι μου θυμίζει την Ένωση Κέντρου την περίοδο 1977-81, που ήταν ένα κόμμα αυτό και το 81 δεν υπήρχε. Ναι. Αλλά εκεί όμως τότε υπήρχε η άνοδος του Πασόκ. Εντάξει, κάτι ήταν. Το οποίο πάλι ήταν κάτι καινούριο, υποβοσχόταν κάτι καινούριο. Η Ένωση Κέντρου ερχόταν από δύσκολες περιόδους. Επειδή μας βλέπουν οι παλιοί, Σοφία Βούλτεψη, αυτά τα είναι αποτελούν ιστορία. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο άμεσο μέλλον και στην ειδικότητα τη δικιά σας. Λέει η Γερμανία, όσο εδώ είναι, θα σου γυρνάμε πίσω. Δεν ισχύει η Σέγγεν. Κοιτάξτε να αυξήσετε το κοινωνικό κράτος για τους μετανάστες, γιατί μάλλον εσείς θα τους κρατήσετε. Εμείς εδώ. Τι κάνουμε? Κοιτάξτε. Απάντησε σήμερα ο Πρωθυπουργός και λέει αυτό μπορεί να γίνει. Ακούστε, εμείς αυτό το οποίο λέμε και το είπε και ο Πρωθυπουργός χθες στη συνάντησή του με τον κύριο Νεχάμερ, γιατί με αυτό που κάνει τώρα η Γερμανία, δεν διαφωνούμε μόνο εμείς, διαφωνούν όλες οι χώρες που έχουν χερσαία σύνορα με τη Γερμανία. Γιατί το κλείσιμο των συνόρων της Σέγγεν αφορά τα χερσαία σύνορα. Εμείς αυτό που λέμε είναι. Καλά, θα έρθει και το αεροπλάνο. Θα έρθουν και τα αεροδρόμια. Αεροπλάνο είναι άλλη ιστορία. Το αεροπλάνο είναι άλλη ιστορία. Θα το πω. Να σου το πω τώρα το αεροπλάνο, να τελειώσουμε. Είναι προφανές ότι όσοι άνθρωποι αιτούνται άσυλο ή παίρνουν άσυλο σε μία χώρα, πρέπει να παραμένουν στη χώρα που τους έδωσε τη διεθνή προστασία. Αυτοί όμως που παίρνουν άσυλο, βάσει των κανονισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι δεν έχουν αλλάξει, μπορούν να ταξιδέψουν όπου θέλουν για 90 μέρες. Ναι. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν που φεύγουν από την Ελλάδα, φεύγουν νομίμως με τα διαβατήριά τους. Και ο σκοπός τους είναι πάντα, τη βλέπουν την Ελλάδα ως μια χώρα τρανζιτ,
να φτάσουν στη Γερμανία. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί η Γερμανία την περίοδο του 15-16 πήρε πάρα πολύ κόσμο, πάνω από 1 εκατομμύριο, και δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή πρόσφυγας που έρχεται από τη Συρία ή από το Αφγανιστάν που να μην έχει ένα συγγενή στη Γερμανία. Που το απαριθμεί στο τηλέφωνο τα επιδόματα, τους καινούργιους νόμους, δίνουν ηθαγένειες, δίνουν άδειες διαμονής, δίνουν τεράστια επιδόματα. Εμείς δεν θα πούμε, το είπε και ο Πρωθυπουργός, δεν θα πούμε στην Γερμανία πώς θα οργανώσει το κοινωνικό της κράτος, αλλά εμείς είμαστε μια χώρα πολύ ταλαιπωρημένη, χώρα που πιέζεται μεταναστευτικά και από τα 4 σημεία του ορίζοντα και είμαστε μια χώρα η οποία δεν μπορεί να δώσει σε αλλοδαπούς περισσότερες κοινωνικές παροχές από ό,τι δίνουμε στους πολίτες μας. Διότι η συνδίκη της Γενέβης για τους πρόσφυγες λέει ότι θα δίνετε... Ωραία, Σοφία, πες μου κάτι σε παρακαλώ. Τι δηλαδή παραπάνω κοινωνικές παροχές ζητάνε, λένε. Σαν τι θέλουν, δηλαδή. Τα επιδόματα στην Γερμανία είναι πολύ υψηλότερα. Δηλαδή, αν εμείς με παιδιά και τα λοιπά φτάνει τα 600 ευρώ, εκεί μπορεί να φτάνει τα 1.800. Δεν έχω ακριβώς το νούμερο μπροστά μου. Πού τα βρούμε εμείς αυτά? Ακριβώς. Μα αυτό τους μα δεν μπορεί να τα δίνεις στο Σύρο για να τα δεις στον Έλληνα. Όχι, δεν μπορούμε να πάμε. Δεν γίνονται αυτά. Η συνθήκη της Γενέβης λέει ό,τι και στους υπηκόους σου. Εμείς, κύριε, στους υπηκόους μου δίναμε αυτό. Τι θα κάνουμε, τι θα τους πούμε τώρα, Σοφία Βούλτεψη, μισό λεπτό, τι θα τους πούμε? Εμείς διαφωνούμε με το κλείσιμο της Σέγγεν. Δεν είναι λύση το κλείσιμο της Σέγγεν, διότι δεν αντιμετωπίζει κανένα πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς. Τέλος, διαφωνούμε, πήρε απόφαση. Πρώτα απ' όλα, μπορεί μονομερός να κάνει κάτι τέτοιο για την Δανία. Μπορεί, ναι, όχι, βεβαίως. Προσέξτε, η Δανία έχει κλειστά τα σύνορά της από το 2014. Τι κάνουν? Κάνουν μια επιστολή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, επικαλούνται ένα λόγο, έχουν δικαίωμα μόνο για 6 μήνες. Και μετά παίρνουν παρατάσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση τους λέει: αν έχετε να μας γράψετε κάποια νέα απειλή, τότε θα πάρετε παράταση. Δηλαδή μπορεί να δοθεί παράταση στην παράταση. Ναι. Παράταση στην παράταση στη Δανία από το 2014. Αυτή τη στιγμή από το 2015 η Γερμανία έχει κλειστά τα σύνορά της με την Αυστρία. Μετά πήγε και κλείσε τα σύνορά της με άλλες χώρες. Η Πολωνία διαμαρτύρεται. Βεβαίως, η Αυστρία διαμαρτύρεται. Η Τσεχία, την Ελβετία έχει πάλι κλειστά σύνορα από το 23. Και τώρα θέλει να προσθέσει την Γαλλία, το Λουξεμβούργο, την Ολλανδία, το Βέλγιο και τη Δανία. Αυτό τι κάνει τη Γερμανία? Δεν την βοηθάει. Γιατί η Θουριγκία, όπου χάθηκαν οι εκλογές και το πήρε η Αφεντέ, δεν έχει καθόλου μετανάστες. Πρώτον. Δεύτερον, τη Σέγγεν την έχουμε φτιάξει για να κυκλοφορούν ελεύθερα άνθρωποι και προϊόντα. Αν πρόκειται να δημιουργούνται σε όλα τα σύνορα της Γερμανίας ουρές φορτηγών, η οικονομία της Γερμανίας θα υποστεί μεγάλη πλάτη. Και όχι μόνο αυτό. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε με διαβατήριο στη Γερμανία. Δηλαδή να αρχίσουμε πάλι να βγάζουμε το διαβατήριο για τη Γερμανία. Λοιπόν, είναι σοβαρό το θέμα. Την άλλη εβδομάδα θα είστε, λέει, στη Γερμανία. Σύνορα. Σοφία Βουλτέψη, θα είστε την άλλη εβδομάδα στη Γερμανία. Θα περιμένουμε... Ο υπουργός. Θα περιμένουμε... Σοφία, να σε ρωτήσω κάτι, δεν έχουμε χρόνο να τη ρωτήσω κάτι. Τελευταίο για να πάμε στο νερό. Ρε Σοφία μου, έχω ένα φίλο, ο οποίος ψάχνει ένα ζευγάρι μεταναστών να τους βάλει σε ένα κτήμα που έχει κάπου εδώ έξω, να τους δώσει σπίτι, να τους δώσει δουλειά, να είναι ζευγάρι κιόλας, ας έχουν και παιδί, για να του κρατάνε... Ναι, δεν ξέρω. Εμείς... Λοιπόν, παίρνεις στο Δήμο τίποτα, παίρνεις στο Υπουργείο τίποτα, παίρνεις στις δομές τίποτα. Δεν μπορεί. Εμάς δεν μας πήρε ο φίλος σου ποτέ. Εμείς είμαστε ένταξη. Στα ΚΑΜ μας έχουμε και φτιάχνουμε τώρα οργανωμένα γραφεία ένταξης. Δεν ξέρω πού βρίσκεται και έχει το κτήμα. Από το κοντινότερο ΚΑΜ μπορεί να πάρει, φτιάξει τον νόμο και μπορεί να εργαστεί. Πήρε στα ΚΑΜ και του είπανε αυτό. Τι είναι αυτά, πρώτη φορά δεν ξέρουμε εμείς τι είπαμε. Όχι. Πες τα μου εμένα, δεν ισχύουν αυτά. Μπορεί κάποιος να του το πει. Υποθέτω ότι. Η νομοθεσία είναι σαφής. Στο πιο κοντινό της περιοχής του, ξέρω εγώ. Μπορεί να εργαστεί. Καλά, δεν θα είναι ο μόνος. Σίγουρα. Τέλος πάντων, λέω, ρε παιδί μου, ένα θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.